Όταν σταματάς να σκέφτεσαι και να αναλύεις, συμβαίνει κάτι υπέροχο στον εγκέφαλο. Όταν γινόμαστε κανένας τίποτα, άχρονοι και άτοποι. Είναι η στιγμή που, κλείνοντας το μηχανισμό της σκέψης και εστιάζοντας στο χώρο, γίνεται μια επαναφορά του νευρικού συστήματος στην τάξη, στην ολότητα, στην ενότητα. Και όσο πιο κοντά πλησιάζεις στη μοναδικότητα, στην ολότητα, στην ενότητα, στο απόλυτο, όπως θέλεις πες το, αρχίζεις να δημιουργείς από το πεδίο αντί από την ύλη. Κάθε σκέψη στον κβαντικό παράγει μια συχνότητα. Έτσι, για